γίνεται, Πού είστε, εκτός νόμου η ζωή σας πηγαίνει. Τι γίνεται, πού και στο είστε, δανείκι να κοιτάσω είστε μαθημένοι. Παιδιά του δρόμου, τι γίνεται, παιδιά του δρόμου, γνωστή η φάτσα του στην πιάτσα. Καζούρα και πλατεία για καμιά τζούρα. Έχουν φιγούρα, σας πόουν καρικατούρα. Η πέμπα σκάει σαν μπούμα μητρία και πίσω κούνα. Γύρω κόσμος το κραυγάζει που κάνει σφούρα. Παιδιά που δεν τους νοιάζει αν τα βρουνε σκούρα. Τους έμαθε η ζωή να φέρονται αν κάτσει μανούρα. Δίνουν μια στο φρένο, ποιος τον γκάζει, δεν τους τρομάζει. Μεγαλωμένοι στο καμίνι μιας πόλης που μας βράζει. Ή μιας ρουτίνας που κουράζει. Προσπαθούν να βγουν εκτός αλλά να μην τους νοιάζει. Επίγει προσοχή κάθε στιγμή, γιατί το θέμα επιβίωση. Επίγειρεση, παιδιά του δρόμου βάζουνε ψηλά το κορμί. Γιατί αξιοπρέπεια και υπερηφάνεια είναι αυτό που ισχύει. παιδιά του δρόμου, τι γίνεται, Πού είστε, πού είστε, παιδιά του δρόμου, τι γίνεται, πού είστε, εκτός νόμου η ζωή σας πηγαίνει. παιδιά του δρόμου, φωνή δυνατή, με ελευθερία λόγου. Λαμόγια που θα σου την κάνουν στριφογυριστή. Εμπιστοσύνη δεν υπάρχει, το ξέρουν το ποιηματάκι. Ξέρουν μάγκα ποιος είναι τι.